Να σου πω, ρε, έχεις να μας φέρεις 2 ποτηράκια να πιούμε τίποτα? Γυάλι να θέλετε. Όχι, ρε, πλαστικά. Είπε κάποιος πλαστικά. Τέλος πάντων. Σήμερα, μάγκες, έχω κοιμηθεί από το μεσημέρι, έχω όρεξη. Θα τα κάνουμε όλα αυτά. Να τα σπάσουμε, πρέπει να τα σπάσουμε. Εγώ λέω να φύγω, έχω κουραστεί, δεν είμαι για πολλά. Πάω σπίτι. Πω, πολερώθηκα. Μαλάκα. Ευχαριστώ. Τι έγινε ρε μάγκα, τι έγινε ρε μάγκα, τι έγινε στην κοπέλα. Έχω πάνω μου το σίδερο. Τι έγινε μπρο? Ναι, ρε, για αυτά που λες. Δεν μπορεί να καταλάβεις τη φάση. Ρε εσύ, δίψασα λίγο. Ευχαριστώ. Τίποτα, αφού μου πες ότι δίψαγες και ξέρεις ότι εγώ ξέρω τι κάνω τα πάγια σου. Δεν δίψαγες, έτσι δεν είναι? Το γιαούρτι γαμάει ρε φίλε, μπορώ να τρώω όλη μέρα γιαούρτι.